Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars με το Βασίλη. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, like στο βίντεο και ξεκινάμε. Λοιπόν, Βασίλη, με το 3 πατάμε ready. 3, 2, 1. Εδώ μπορεί να χάσουμε, έχουν πολύ καλά skins οι άλλοι. Έχω λαγκάρει και δεν μπορώ να παίξω. Γι' αυτό πέθανα τώρα. Οπα. Όχι, πάρτα. Πόσο σου. Έχει ρόζα πολύ. 7. Πάμε. Όπα, εκεί. Showdown. Όπα, πάρ' το αυτό. Όχι, δεν πρόλαβες. Έλα, ρόζα τώρα. Ρόζα είναι εύκολο. Όχι, η μπάλα αυτή. Σκότωσα. Ναι. Κερδίσαμε. Λοιπόν, έχω όχι μόρτις. Λοιπόν, όχι εδώ. Πού θα έχω. Πάμε για αυτή. Τι? Μπορώ να κάνω ένα battleground μόνος μου. Να δοκιμάσω. Λοιπόν, θα δούμε τώρα τον Βασίλη πώς πολεμάει εναντίον τα ρομποτάκια, γιατί δοκιμάζει αυτή τη στιγμή τον νέο. Πάμε. Ένα. Να είναι ο Βασίλης. Έλα, γιατί δεν μπορώ. Πάτα. Πήγαινε στο επόμενο. Εδώ. Μπράβο. Πάω, σκότωσε. Το ρομποτάκι. Εντάξει. Έγινες αόρατος. Παιδιά, να ξέρετε, αυτά τα ρομπότ εδώ πέρα ξαναζωντανεύουν πάντα. Αν είσαστε εδώ. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε τώρα κανονικό μάτς. Πάμε κι άλλο ένα. Λοιπόν. Πάμε. Εδώ μπορεί να χάσουμε, μπορεί να κερδίσουμε. Θα χάσουμε, εγώ λέω.
Έλα, επιτέλους. Ωραία, πάμε. Εγώ πάω δεξιά, αριστερά. Και λοιπόν, το πήρα και αυτό. Ο Έντγκαρ. Τον είδα, βλέπω τη Σέλη. Πειρατίνα Σέλη. Πεθαίνα. Ναι, καλά κρύβεται. Οπα, όχι. Λαγκάρω. Έχασε. Και πόνεσαι. Λοιπόν, τέλος πάντων. Πάμε πάλι, ήταν ένα λαθάκι μικρό αυτό. Μικρό λάθος, συνεχίζουμε. Τι έχει? Θα ξαναπεθάνουμε. Και θα φάμε. Θα μας φάνε. Όχι θα φάμε. Θα πεθάνουμε, είπα. Οπα! Βοήθεια. Όχι! Πέθανα. 2 εναντίον 1. Είναι αυτά πράγματα. 2 εναντίον 1. Μη πεθάνεις. Άμα λαγκάρω, τι νομίζεις, Παναγιώτη? Δεν λαγκάρεις. Οπα. Ναι! Κερδίσαμε και αυτά τα αγώνα. Ναι, star player. Ναι, είμαι star player. Τι λες? Λοιπόν, έχουμε Edgar αλλά και οι άλλοι έχουν. Σχεδόν τα ίδια skins έχουν. Ναι, απλώς εγώ είμαι καλύτερη από την Ρόζα. Αυτό θα νικήσουμε. Ήταν πολύ αστείο έτσι που το κάνουμε έτσι ίδιο. Αλλά ποιος κέρδισε? Εγώ. Οπα. Ναι. Λοιπόν, όπα. Έλα. Πα. Όχι. Το βλέπεις εδώ? Ναι, το ξέρω. Εκεί το είδα. Και τέλος πάντων, μείον 1, εντάξει, καλό. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Το βάλα το πρώτο επιτέλους. Λοιπόν, Έχω την μπάλα. Λοιπόν, double kill. Εσένα δεν σε είδα. Ναι. Κερδίσα. Ναι, star player. Οπα, λοιπόν. Μπορεί να χάσουμε εδώ. Αλλά τον Ελπρίμο δεν τον φοβάμαι. Οκ, λοιπόν. Όταν λαγκάρω όμως τον φοβάμαι. Εγώ φοβάμαι την Ems. Με έδωσε τέτοιο. Όχι! Πρέπει να το πάρω λίγο αριστερά. Σκότωσε την. Παίρνω την μπάλα εγώ. Όχι! Ο Μπό την έχει. Τζόρτζι. Δεν κέρνω. Μην τους αφήσει να πάνε την μπάλα. Νομίζεις ότι θα το έκανα, αλλά... Σκότωσε τον Έλπι. Γιατί το έκανα αυτό? Είμαι τέρμα. Οπα. Το χέρι μου πόνεσε. Όταν χτυπάς, δεν λαλάς. Οπα. Είναι άδικο. Είμαι μόνος. Μπουμ. Καμπουμ. Όχι! Έπρεπε να πας λίγο πιο πίσω και αριστερά. Δεν ξέρω φούσμπαλ. Φούσμπερ. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν.
Το βάλα. Λαγκάρω. Και λοιπόν πάμε τώρα. Ξανακάνω έτσι. Όχι, μου την πήραν την μπάλα. Κάνε μου πάσα, Μόρτις. Μπράβο. Παιχτερά μου. Όχι. Α, δεν σε είδα. Δεν είδα τη ρόζα. Θα το βάλω. Κάτσε, περίμενα να σε βοηθήσω λίγο. Το βάλω. Μπράβο. Όχι, δεν είδα ότι έχω gold. Εμείς πόσο μπαταρία. Όπα, τι έχουν. Έχω μόνο 5 μπαταρία. Πρέπει να το φορτίσω μετά. Εντάξει. Λοιπόν, τελευταίο μάτς. Λοιπόν. Αχ, έπρεπε να πάρω κατευθείαν την μπάλα. Έγινε ένα λαθάκι. Αλλά εσύ τώρα εκεί πίσω. Και την έχω. Αν καραμέσει. Αυτό δεν σε βοηθάει, αλλά εντάξει. Ναι! Πώς το βάλε έτσι, πέρασε κάτω από τα πόδια του. Εδώ μόλις πήδηξε, το έβαλα από κάτω την μπάλα. Την έβαλε βασικά. Λοιπόν, έλα εδώ. Okay. Την έχω. Όχι, παραλίγο. Όπα ρε, El primo. Ναι. Λίγο να τον σκοτώσω. Βάλει το ρεμπό. Το βάλε. Όχι. Ναι. Το βάλα. Μπράβο. Είναι star player. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, πατήστε το like και τα λέμε.